Φίλες και φίλοι μου, γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Το σημερινό βίντεο είναι ένα haul με αγορές διακοσμητικών, κυρίως για την καλοκαιρινή διακόσμηση, αλλά και πολλών χρηστικών προϊόντων από Jumbo, Sinsay και Shein. Είμαι η Ρεγκίνα και σας καλωσορίζω στο κανάλι Art Project DIY. Σε αυτό το κανάλι θα βρείτε πολλά DIYs επίπλων και διακοσμητικών, haul αγορών, ιδέες διακόσμησης και οργάνωσης σπιτιού, αλλά και ολοκληρωμένες μεταμορφώσεις δωματίων. Εάν σας αρέσουν όλα αυτά, κάντε εγγραφή, πατήστε το κουδουνάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις και ακολουθήστε το κανάλι στα υπόλοιπα social media. Ξεκινάμε λοιπόν από το Jumbo και αυτή την πολύ όμορφη κορνίζα από σκηνή. Είναι περσινό σχέδιο, ήθελα από πέρσι να την αγοράσω, δεν τα είχα καταφέρει. Αυτό είναι το μεγάλο μέγεθος, 14x19, έχει και μικρότερο 10x15. Και συνεχίζουμε με δύο πανέμορφα διακοσμητικά ξύλινα σε σχήμα ψαριού, είναι σε δύο διαφορετικά μεγέθη. Αυτό είναι καινούριο είδος, τουλάχιστον εγώ φέτος το είδα πρώτη φορά, μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι πολύ προσεγμένα, περιποιημένα και είναι ό,τι πρέπει για την καλοκαιρινή διακόσμηση. Πάμε τώρα στις πιο πρακτικές αγορές, όπως είναι αυτή η θήκη για παγάκια. Την έχω ήδη αγοράσει και την δοκίμασα. Έχει σιλικόνη στο κάτω μέρος και βγαίνουν πάρα πολύ εύκολα τα παγάκια και είναι και μεγάλου μεγέθους. Οπότε αγόρασα άλλη μία. Κλασικά αγόρασα δύο συσκευασίες από τις χαρτοπετσέτες που αγοράζω από τα Jumbo. Επίσης πήρα αυτό το πλαστικό κουτί που είναι συλλέκτης υγρασίας και έχει μέσα στη συσκευασία και δύο ανταλλακτικά σακουλάκια. Ακόμη πήρα αυτό το μεταλλικό ποτήρι θερμός. Επίσης έχω ήδη ένα και το δοκίμασα και όντως πραγματικά τα κρατάει και ζεστά για 6 ώρες και για 12 ώρες γράφει τα κρύα. Είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας, οπότε πήρα άλλο ένα για να έχουμε. Ακόμη πήρα αυτό το αποσμητικό χώρου με τη μορφή αυτή με τα μπιλάκια. Συνήθως παίρνω μια άλλη μυρωδιά, αυτή είναι Ocean. Πήρα λοιπόν να τη δοκιμάσω και αυτή για το μπάνιο. Επίσης πήρα δίσκους ντεμακιγιάζ σε πτώνα γιατί νομίζω ότι στο Jumbo είναι πιο φτηνή. Αλλά και αυτές τις μπατονέτες από μπαμπού, οι οποίες είναι και οικολογικές και είναι και αυτές σε πάρα πολύ καλή τιμή. Πήρα για πρώτη φορά για να τη δοκιμάσω αυτή τη σόδα πλυντηρίου, είναι για το πλύσιμο των ρούχων, ουσιαστικά είναι ενισχυτικό πλυσίματος, αλλά και αυτές τις σακούλες αποθήκευσης ρούχων, από τις οποίες αφαιρείς με την ηλεκτρική σκούπα τον αέρα για εξοικονόμηση χώρου. Έχω πάρει αντίστοιχες και από το Σκλαβενίτη για να τις εγκρίνω, να δω ποια είναι καλύτερη. Αν έχετε άποψη πείτε μου κι εσείς. Ακόμη πήρα αυτό το εργαλείο για να κάνουμε τρύπες στις ζώνες, γιατί το προηγούμενο μας χάλασε. Μία συσκευασία με 3 καθαριστικά για τη λεκάνη. Αλλά και μία συσκευασία με σακούλες για την ηλεκτρική σκούπα. Είναι universal, ταιριάζουν σε όλους τους τύπους ηλεκτρικής σκούπας και είναι σε αρκετά καλή τιμή. Ακόμη πήρα αυτό το τραπεζομάντιλο, είναι τραπεζομάντιλο για τραπέζι σε διαστάσεις 1,40x1,80, βαμβακερό. Μου άρεσε πάρα πολύ το σχέδιό του και επειδή δεν έβρισκα κάτι αντίστοιχο σε θήκες για τα μαξιλαράκια που έχω στις καρέκλες της κουζίνας, σκέφτηκα να χρησιμοποιήσω τη μαμά μου που είναι μοδίστρα και με αυτό το τραπεζομάντιλο να μου κάνει θήκες για τα μαξιλαράκια. Με αυτόν τον τρόπο θα μου κοστίσουν 1 ευρώ περίπου η κάθε θήκη, ενώ αντίστοιχα αν έπαιρνα κάτι άλλο που δεν θα μου άρεσε κιόλας θα έπρεπε τουλάχιστον 2-2,5 ευρώ να δώσω για την κάθε θήκη. Ακόμη πήρα ένα ζευγάρι από αυτά τα καλτσάκια που φοράμε με τα εποχιακά παπούτσια τώρα την άνοιξη. Πριν αρκετό καιρό είχα αγοράσει αυτά τα κουτιά, τα πλαστικά αποθήκευσης, δεν θυμάμαι αν σας τα έχω δείξει σε haul. Είχα αγοράσει λοιπόν αρκετά από αυτά,
αυτού του μεγέθους και λίγο μεγαλύτερα, για να οργανώσω τα υλικά που έχω για τα DIYs και τα εργαλεία μου στα ντουλάπια που έχω στο μπαλκόνι μου. Πήρα λοιπόν ακόμη 4 από αυτό το μέγεθος και 2 από το λίγο μεγαλύτερο για να ολοκληρώσω την οργάνωση των υλικών και των εργαλείων. Είναι ένα βίντεο που θα δείτε σύντομα και πραγματικά με εξυπηρέτησαν πάρα πολύ τα συγκεκριμένα και είναι και σε πολύ καλές τιμές. Άλλο ένα προϊόν το οποίο το αγοράζω για δεύτερη φορά, είναι δοκιμασμένο, είναι αυτό το κάλυμα, είναι μουσαμάς ουσιαστικά σε αρκετά μεγάλη διάσταση 4x5 μέτρα. Το χρησιμοποιώ στο χωριό για να καλύπτω την κούνια που έχω στον κήπο, στην αυλή, και η αλήθεια είναι ότι το είχα πάρει πριν 4-5 χρόνια. Κράτησε αυτά τα χρόνια, αλλά το φετινό χειμώνα κουρελιάστηκε από τον αέρα, οπότε το ανανέωσα. Αυτό που μου κάνει έτσι εντύπωση και μόνο έτσι καταλαβαίνουμε την αύξηση των τιμών είναι ότι πριν 5 χρόνια που το είχα πάρει πρώτη φορά κόστιζε γύρω στα 5 ευρώ, ενώ φέτος κοστίζει 8, οπότε καταλαβαίνουμε πόσο έχουν ακριβήνει όλα τα πράγματα. Ακόμα πήρα ένα τσουβαλάκι με χώμα για να περιποιηθώ λίγο τα φυτά μου τώρα που φτιάχνουμε τη βεράντα για να καθόμαστε έξω, που φτιάχνει ο καιρός. Τέλος, το τελευταίο που αγόρασα αυτή τη φορά από τα Jumbo και κοστίζει 10 ευρώ είναι αυτό το σύστημα σφουγγαρίσματος με σφουγγαρίστρα και κουβά. Ουσιαστικά είναι απομίμηση του αντίστοιχου συστήματος που έχει η Βιλέντα, το οποίο όμως κοστίζει σχεδόν την τετραπλάσια τιμή. Ήθελα λοιπόν να αγοράσω ένα τέτοιο, πρόσφατα μου έσπασε για πολλοστή φορά η σφουγγαρίστρα που είχα, οπότε είπα να το πάρω, να το δοκιμάσω, ελπίζω να βγει καλό. Εάν έχετε κάτι αντίστοιχο πείτε μου στα σχόλια αν είστε ευχαριστημένοι. Και πάμε τώρα σε αγορές διακοσμητικών που έχω κάνει από το Shein. Όσοι έχετε παρακολουθήσει το τελευταίο μου βίντεο με την ανοιξιάτικη διακόσμηση μπορεί να θυμάστε πώς τα έχω διακοσμήσει. Σας δίνω εδώ και τη φωτογραφία για να το θυμηθείτε. Είναι ξύλινα διακοσμητικά τοίχου. Εγώ το ένα το έβαλα στον τοίχο και το δεύτερο πάνω σε ράφι. Είναι πολύ όμορφα, μου αρέσουν πολύ. Όπως πάντα πάνω αριστερά σας βάζω και τις δύο τιμές, αυτήν που εγώ τα αγόρασα αλλά και την αρχική τους, γιατί έχω σχεδόν πάντα έκπτωση από τα κουπόνια που συγκεντρώνω και τους πόντους που μπορώ να ανταλλάξω. Ξύλινα είναι και τα επόμενα διακοσμητικά, είναι ένα σετ των 4 ξύλινων ψαριών, είναι και αυτά για διακόσμηση τοίχου, συνοδεύονται από αυτοκόλλητα με τα οποία μπορείς να τα βάλεις στον τοίχο. Θα δείτε εγώ πώς θα τα διακοσμήσω σε λίγο καιρό. Επειδή μου άρεσε πολύ το πρώτο, πήρα και ένα δεύτερο σετ με ψαράκια, αυτή τη φορά όμως σε γαλάζιες αποχρώσεις. Θα τα συνδυάσω με τα προηγούμενα που είναι σε μπες καφέ, νομίζω ότι θα γίνει πάρα πολύ ωραίο αυτό που σκέφτομαι. Ενώ τέλος πήρα και 2 σετ ξύλινων σουβέρ. Το πρώτο σχέδιο είναι με μπλε αποχρώσεις σε διάφορα σχέδια, μαντάλα με λουλούδια, πάρα πολύ ωραίο και καλοκαιρινό. Όπως βλέπετε η τιμή που τελικά εγώ τα πήρα αλλά και η αρχική είναι πάρα πολύ χαμηλή. Θεωρώ ότι με 1,5 ευρώ π.χ. από το Jumbo θα έπαιρνα ένα σουβέρ αντί για 6 όπως είναι αυτά. Εδώ βλέπετε και το δεύτερο σετ σε διαφορετικές γήινες αποχρώσεις με πολύ όμορφα σχέδια και αυτό. Έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένη από αυτές τις δύο αγορές. Πάμε τέλος να σας δείξω κάποια διακοσμητικά που αγόρασα από Sinsei και εδώ έκανα χρήση πόντων που είχα συγκεντρώσει και εξαργύρωσα 400 πόντους με αξία 15 ευρώ έκπτωσης, οπότε θα σας βάζω εδώ και τις δύο τιμές, αυτή που τα αγόρασα αλλά και αυτή που αρχικά είχαν. Νομίζω ότι ήταν πολύ πετυχημένες οι αγορές από άποψη κόστους. Πάμε να δούμε και αν θα σας αρέσουν και τα αντικείμενα. Ξεκινάμε από αυτό το πανέμορφο, κατά τη γνώμη μου, βάζω με καπάκι σε άσπρο μπλε χρώμα, το προορίζω για την κουζίνα μου. Συνεχίζουμε με αυτό το πολύ ιδιαίτερο και μοντέρνο διακοσμητικό σε σχήμα βάζου με λουλούδια. Είναι συνδυασμός ξύλου και μετάλλου, πάρα πολύ όμορφο. Αυτό το τοποθέτησα στο δωμάτιο της κόρης μου που πρόσφατα αλλάξαμε και εκεί τη διακόσμηση. Θα σας αφήσω στην περιγραφή του βίντεο τα links και για αυτό το βίντεο αλλά και για το βίντεο με την ανοιξιάτικη διακόσμηση αν δεν τα έχετε δει.
Επίσης πήρα αυτό το σετ των 3 τεχνητών λουλουδιών σε λευκό χρώμα. Έχω αντίστοιχα σε καφέ χρώμα για χειμωνιάτικη διακόσμηση. Είναι και αυτά πάρα πολύ ωραία. Εδώ βλέπετε στη φωτογραφία πώς τα συνδύασα με τα πράσινα κλαδιά στο βάζο πάνω στην τραπεζαρία μου. Και τέλος πήρα αυτά τα 2 πανέμορφα κάδρα με εκρού και σιέλα αποχρώσεις, πάρα πολύ όμορφα. Η αλήθεια είναι ότι τα είχα στο μάτι από πέρσι, αλλά δεν είχα καταφέρει να τα βρω με κάποια έκπτωση. Τώρα λοιπόν που κατάφερα με την εξαργύρωση των πόντων από 6 ευρώ το καθένα να τα πάρω 2,60, φυσικά και δεν θα άφηνα ανεκμετάλλευτη την ευκαιρία. Αυτές λοιπόν ήταν, φίλες και φίλοι μου, οι αγορές που έκανα για την καλοκαιρινή φετινή διακόσμηση, αλλά και για τις ανάγκες του σπιτιού με διάφορα χρηστικά προϊόντα. Ελπίζω να σας άρεσαν, να τις βρήκατε ενδιαφέρουσες και να σας έδωσα ιδέες και προτάσεις είτε για διακόσμηση αλλά και για τις τιμές που, όπως είδατε, ειδικά από Shein και Sinsay κατάφερα να τα αγοράσω με πολύ μεγάλη έκπτωση. Εάν σας άρεσε λοιπόν το σημερινό βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, φυσικά να πατήσετε εγγραφή όσοι δεν είστε ήδη γραμμένοι στο κανάλι, θα με βοηθήσει πάρα πολύ αυτό στην ανάπτυξη του καναλιού. Επίσης να με ακολουθήσετε στα υπόλοιπα social media για να είστε ενημερωμένοι για το πότε θα ανεβαίνουν καινούργια βίντεο, αλλά και για τις υπόλοιπες δραστηριότητες μου. Φυσικά και θα τα δείτε όλα αυτά που σας έδειξα σήμερα και διακοσμημένα μόλις κάνω την καλοκαιρινή διακόσμηση, αν και 1η Ιούνιου σήμερα ο καιρός ακόμα είναι λίγο δροσερός, θα αλλάξει φυσικά αυτό τις επόμενες ημέρες. Οπότε μέχρι το επόμενο βίντεο να ευχηθώ σε όλους καλό μήνα και καλό καλοκαίρι, να είστε όλοι καλά και να περνάτε υπέροχα. Πολλά φιλιά!